Λοιπόν, τώρα για να πούμε για μετά, δηλαδή ένα παιδί που είναι μετά από 1 χρόνου, ας πούμε, έτσι, έχει περάσει το στάδιο του νεογνού και πάει στην ηλικία του 1 χρόνου. Τι συμβαίνει στην παιδική ηλικία, πόσο εύκολο? Καλά, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι πάρα πολύ εύκολο, αλλά εγώ ήθελα να το πεις εσύ πόσο εύκολο είναι και πόσο μπορούμε να προβλέψουμε αν αυτό το παιδί του 1,5-2 χρόνων έχει όλα τα εχέγγυα, θα λέγαμε, για να γίνει παχύσαρκο. Ναι. Η ερώτηση είναι ενδιαφέρουσα και η απάντηση είναι αρκετά πιο σύνθετη. Όμως μπορούμε να πούμε μερικά βασικά πράγματα στα οποία έχουν καταλήξει οι μελέτες. Αρχικά να πούμε ότι η προγνωστική αξία της παιδικής παχυσαρκίας, δηλαδή το γεγονός ότι κάποιο παιδί είναι παχύσαρκο, τι αυτό συνεπάγεται για την υπόλοιπη του ζωή. Αυτή λοιπόν η παιδική παχυσαρκία και η προγνωστική αξία που έχει αυτή ποικίλει ανάλογα με την ηλικία κατά την έναρξη της παχυσαρκίας στην παιδική ηλικία. Δηλαδή έχει σημασία πότε το παιδί, σε ποια περίοδο της ζωής του ξεκινά να γίνεται παχύσαρκο. Όπως επίσης και το οικογενειακό ιστορικό, δηλαδή αν οι γονείς του είναι παχύσαρκοι. Ναι, βέβαια. Αξίζει να αναφέρουμε μια ανασκόπηση 854 ατόμων σε μια μελέτη που έγινε, όπου βρέθηκε ότι τα παχύσαρκα παιδιά κάτω των 3 ετών ήταν σε χαμηλό κίνδυνο να γίνουν παχύσαρκοι ενήλικες, εκτός και αν ένας ή και 2 γονείς ήταν παχύσαρκοι. Δηλαδή θεωρείται ότι η ηλικία κάτω από τα 3 χρόνια, εάν δεν υπάρχει επιβάρυνση από το οικογενειακό ιστορικό, θεωρείται ότι δεν πρέπει να ανησυχούμε αν ένα παιδί έχει παραπάνω κιλά. Ναι, μέχρι 3 χρονών. Μέχρι 3 χρονών. Ναι. Από την άλλη πλευρά, η παχυσαρκία στα μεγαλύτερα παιδιά ήταν όλο και πιο σημαντικός παράγοντας πρόβλεψης για παχυσαρκία στην ενήλικο ζωή, ναι, ανεξάρτητα από το βάρος των γονέων. Και για τις 2 κατηγορίες των παιδιών, παχύσαρκα και μη παχύσαρκα, που ήταν μικρότερα των 10 ετών, με ένα παχύσαρκο γονέα, αυτό υπερδιπλασίαζε τον κίνδυνο της παχυσαρκίας ως ενήλικες. Φαντάζομαι τώρα τη σκηνή εκείνη που όλοι μας τα έχουμε δει πάρα πολλές φορές, που μια μαμά, ας πούμε, ή μια γιαγιά κυνηγάει το εγγονάκι, το παιδάκι, έτσι, το οποίο τρέχει τριγύρω να παίξει, και αυτή δεν τα αφήνει ούτε να παίξει, δεν τα αφήνει ούτε να κοιμηθεί, ούτε να κινηθεί, αλλά το μπουκώνει, ας πούμε, συνεχώς, και όσο πιο ευτραφές είναι το παιδί, τόσο καλύτερα της φαίνεται και τόσο πιο καλά, δεν ξέρω, ίσως είναι κάποιο σύνδρομο αυτό, αλλά τέλος πάντων έτσι έχω δει και συμβαίνει. Συγγνώμη. Το οποίο πιστεύω ότι είναι και με τα λεγόμενα το απολύτως λάθος. Ναι. Θα μπούμε και στη συνέχεια στο θέμα της ανάγκης για σωματική άσκηση και για να φροντίζουμε ώστε να μην την περιορίζουμε, διότι είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας και αυτός καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής για την αύξηση του βάρους, όπως επίσης και οι δραστηριότητες που έχουν σχέση με την καθιστική ζωή και την τηλεόραση, την καθήλωση μπροστά στην τηλεόραση. Καλά, αυτό το έχουμε πει χιλιάδες φορές τώρα από την εκπομπή, ότι προς Θεού κόψτε λίγο τηλεόραση, αφήστε τα παιδιά έξω, στο στάδιο, στο γυμναστήριο, στο γήπεδο, οπουδήποτε να παίξουν. Πηγαίνετε τα στα χωριά σας, αν δεν μπορείτε στο Ηράκλειο, πηγαίνετε να ξεσκούνε, που λέμε εμείς, και να παίζουνε σαν παιδιά, να τρέχουνε. Ήθελα να συμπληρώσω, Νίκο, ότι ένα κομβικό σημείο στην εκτίμηση της παιδικής παχυσαρκίας είναι το σημείο μεταξύ των ηλικιών 5 και 7 ετών. Στις ηλικίες αυτές, το σημείο αυτό, η μείωση του παιδικού δείκτη μάζας σώματος αρχίζει να αυξάνει. Δηλαδή, λόγω της ανάπτυξης, της αύξησης του ύψους του παιδιού μέχρι την ηλικία αυτή, έχουμε μία μείωση του δείκτη μάζας σώματος σύμφωνα με τα πρότυπα, τα ποσοστά, τα φυσιολογικά για την ηλικία του παιδιού.
αλλά στη συνέχεια από την ηλικία αυτή και μετά αρχίζει να αυξάνει ο δείκτης μάζας σώματος. Όσο δηλαδή πιο γρήγορα, σε πιο μικρή ηλικία συμβαίνει αυτή η αλλαγή, αυτό έχει φανεί ότι αυξάνει το κίνδυνο της παχυσαρκίας των ενηλίκων. Δηλαδή όσο πιο νωρίς ξεκινάει να αυξάνει αυτός ο δείκτης μάζας σώματος στις ηλικίες των 5 έως 7 ετών, τόσο πιο εύκολα θα γίνει παχυσαρκό το παιδί. Ναι. Αυτό δηλαδή το εκτιμούν οι παιδίατροι. Ναι, βλέπουν τα στοιχεία αυτά, διότι είναι εκτίμηση από ειδικό. Αν δηλαδή ένα παιδί 5 έως 7 χρονών ψηλώνει γρήγορα, έτσι, γιατί αυτό είναι ο βασικός παράγοντας που μεταβάλλει το δείκτη μάζας σώματος, αυτό το παιδί έχει πιο πολλές πιθανότητες. Όταν αυξάνεται το ύψος, ο δείκτης μάζας σώματος ελαττώνεται. Αυτό σημαίνει ότι σε σχέση με το ύψος μας έχουμε φυσιολογικά κιλά. Ναι. Όταν αυξάνεται το ύψος μας. Το πρόβλημα ξεκινάει από τη στιγμή που σε σχέση με το ύψος μας το βάρος μας αυξάνεται. Δηλαδή, να το πούμε διαφορετικά, ένα παιδί το οποίο σε ηλικία 5 χρονών ξεκινάει να αυξάνεται ο δείκτης μάζας σώματος, δηλαδή ενώ ήταν στη φάση που να μειώνεται λόγω της αύξησης του ύψους του, αρχίζει να αυξάνεται πια ο δείκτης μάζας σώματος. Άρα να βάζει κιλά δηλαδή. Να βάζει κιλά σε σχέση με ένα παιδί το οποίο το κάνει αυτό, αλλάζει δηλαδή αυτή τη συνθήκη του από τη μείωση να πηγαίνει στην αύξηση του δείκτης μάζας σώματος σε πιο μεγάλη ηλικία, στα 7 ας πούμε. Το παιδί που είναι στα 5 έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να γίνει παχύσαρκο σε σχέση με το παιδί που το κάνει αυτό στα 7. Κατάλαβα. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διάλειμμα, να επανέλθουμε μετά, γιατί τα θέματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Επιστρέψαμε λοιπόν μετά από το διαλυματάκι και από το τραγουδάκι. Ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι εάν κάποιος από εσάς που μας ακούτε, από τους ακροατές, θελήσει να κάνει παρέμβαση, το τηλέφωνο της εκπομπής είναι ανοιχτό, μπορεί να ρωτήσει και μάλιστα σε λίγο ο κύριος Πανάκης θα σας δώσει, θα σας πει για ένα πρόγραμμα του δικτύου ολιστικής φροντίδας, το οποίο είναι η δωρεάν. Γιώργο, πώς είναι αυτό, είναι η δωρεάν? Είναι ένα πρόγραμμα που κάνουμε στο πλαίσιο μια εκτίμηση που κάνουμε με μια κλίμακα, που είναι στο πλαίσιο του προγράμματος δωρεάν προληπτικού ελέγχου και αγωγής υγείας που υλοποιεί το δίκτυο ολιστικής φροντίδας το τελευταίο διάστημα. Και όσον αφορά την παχυσαρκία, αυτό συνίσταται στο να εκτιμήσουμε μια κλίμακα την οποία την κάνει κανείς είτε με φυσική παρουσία σε κάποιο ειδικό επαγγελματία υγείας, δηλαδή στην περίπτωση μας διαιτολόγο, που μάλιστα μπορεί να είναι στο σημείο που μένει κοντά, είτε αυτό είναι στο Ηράκλειο, είτε είναι στα Χανιά, είτε κάπου αλλού, στην Κρήτη, και είτε μπορεί, εφόσον είναι εξοικειωμένος με τον υπολογιστή, να του σταλεί με ασφαλή τρόπο online στον υπολογιστή του, δηλαδή μέσω του διαδικτύου, να τη συμπληρώσει και στη συνέχεια να του αποσταλεί το αποτέλεσμα της εκτίμησης. Δηλαδή ελέγχουμε τους συμπεριφορικούς παράγοντες, δηλαδή ποια χαρακτηριστικά της προσωπικότητας και της συμπεριφοράς μπορεί να έχει κάποιος, τα οποία τελικά να τον οδηγούν σε παχυσαρκία. Ναι, πολύ ωραίο. Και βεβαίως είναι δωρεάν, έτσι. Βεβαίως. Όπως είπαμε. Να θυμίσουμε λοιπόν το τηλέφωνο της εκπομπής 2810 22 35 35 για όσους από εσάς θέλετε να ρωτήσετε ή να παρέμβετε με το δικό σας ερώτημα για την παχυσαρκία και το θέμα που κουβεντιάζουμε σήμερα. Γιώργο, ποιες είναι οι γνώσεις μας τελικά σε σχέση με αυτή την πολύ σημαντική περίοδο για τη διαμόρφωση τόσο του σώματος όσο και του ψυχισμού, γιατί πιστεύω ότι και αυτό θα είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό κομμάτι της συμπεριφοράς του ανθρώπου σε σχέση με την παχυσαρκία. Ναι, Νίκο, η περίοδος της παιδικής ηλικίας, τόσο της παιδικής όσο και της εφηβικής, είναι σημαντική, διότι έχει βρεθεί ότι ο βαθμός του υπέρβαρου στην παιδική ηλικία και ιδιαίτερα στην εφηβεία αυξάνει τον κίνδυνο για παχυσαρκία στον ενήλικα. Ναι.
Η παχυσαρκία στην εφηβική ηλικία σχετίζεται λοιπόν με την παχυσαρκία στους ενήλικες. Επιπλέον, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο πρόκυψε από μια μελέτη που έλεγξε την εξέλιξη ανθρώπων οι οποίοι γεννήθηκαν στις αρχές του αιώνα, του προηγούμενου αιώνα, και μετά τους παρακολούθησε όταν είχαν φτάσει να γίνουν ενήλικες. Φαίνεται λοιπόν ότι το βάρος στην εφηβεία προβλέπει ανεπιθύμητες καταστάσεις για την υγεία αργότερα στη ζωή. Ναι. Δηλαδή όχι μόνο παχυσαρκία, αλλά και άλλες επικίνδυνες καταστάσεις όπως καρδιαγγειακά προβλήματα, δηλαδή κίνδυνο για έμφραγμα ή για εγκεφαλικό. Παρά τη σημασία του βάρους της παιδικής ηλικίας, είναι σαφές ότι οι περισσότεροι υπέρβαροι άνθρωποι αναπτύσσουν το πρόβλημά τους στην ενήλικη ζωή. Δηλαδή παρά αυτά που λέμε ότι το βάρος στην παιδική ηλικία και στην εφηβική ηλικία σχετίζεται, έχει βρεθεί ότι σχετίζεται με αυξημένη παχυσαρκία και με ανεπιθύμητες καταστάσεις για την υγεία μας αργότερα στη ζωή, φαίνεται ότι οι περισσότεροι υπέρβαροι άνθρωποι αναπτύσσουν το πρόβλημά τους τελικά στην ενήλικη ζωή. Ναι. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την αιτιολογία της παχυσαρκίας σε αυτή την ευαίσθητη ηλικία, την εφηβική και την παιδική, ελπίζουμε να είναι θέμα προσεχούς εκπομπής. Ναι. Από ένα ειδικό. Ωραία. Στο θέμα θα της, μια εκπομπή και βέβαια να κάνουμε μια εκπομπή για τη σχέση αυτή που έχει η ηλικία με την παχυσαρκία, γιατί και αυτό είναι ένας σοβαρός παράγοντας για να μπορεί κάποιος να το βάλει σε καλούπια. Τώρα να πάμε και λίγο στις γυναίκες, γιατί δεν είπαμε τίποτα σήμερα και ξέρεις θα έχουμε παράπονα μετά, γκρίνιες κλπ. Τι συμβαίνει λοιπόν στην ενήλικη ζωή στις γυναίκες και γενικά πώς οι γυναίκες, έχει διαφορά τέλος πάντων αυτό από τους άντρες? Ναι, περνώντας από την εφηβική λοιπόν ηλικία στην ενήλικη ζωή πια, θα χρειαστεί να διευκρινίσουμε ότι η περίπτωση των ανδρών και των γυναικών είναι δύο διαφορετικές περιπτώσεις. Οπότε σε σχέση με τις γυναίκες που φυσικά προηγούνται και στη συζήτησή μας για λόγους τάκτ, να πούμε ότι οι περισσότερες υπέρβαρες γυναίκες κερδίζουν το υπερβολικό βάρος τους μετά την εφηβεία. Αυτή η αύξηση του σωματικού βάρους μπορεί να επισπευστεί από μία σειρά παραγόντων και καταστάσεων συμπεριλαμβανομένων της εγκυμοσύνης, της θεραπείας με αντισυλληπτικά από το στόμα, ακόμα και την εμεινόπαυση.